Τι έχει κάνει η Ευρώπη στον εαυτό της με αυτή τη συνθήκη? Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος, ποιο ήταν το έγκλημα του Σαμπίρ, ότι βοήθησε ένα χριστιανό γείτονα. Καταστράφηκε η οικογένειά του. Σκοτώθηκε ο πατέρας του, ο αδερφός του. Η γυναίκα του και τα παιδιά του αυτή τη στιγμή είναι αδύνατο να τους βρει, γιατί εάν τους βρουν οι Ισλαμιστές πρώτους θα τους σκοτώσουν. Αν αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί, δεν αξίζει να πάρει άσυλο στη χώρα μας, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε ποιος μπορεί? Το καλοκαίρι του 2015, τον Ιούλιο, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχασε το ηθικό της ανάστημα με τον τρόπο που κακοποίησε την άνοιξη της Αθήνας. Μερικές εβδομάδες αργότερα έχασε ό,τι της είχε μείνει από το ήθος της, από τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται συστηματικά σε ανθρώπους όπως ο Σαμπίρ. Η αρχή είναι πάρα πολύ απλή. Όταν κάποιος χτυπάει την πόρτα σου στη μέση της νύχτας, βρεγμένος, τραυματισμένος, αιμορραγώντας, πεινασμένος, έχοντας γλιτώσει από μια καταστροφή, έχοντας δει μέλη της οικογένειάς του να πεθαίνουν δίπλα του, να πνίγονται, εκείνη τη στιγμή ανοίγεις την πόρτα σου. Δεν κάνεις καμία συμφωνία με άλλους γείτονες για το αν θα τους αφήσεις ή δεν θα τους αφήσεις να περάσουν το κατώφλι του σπιτιού σου. Εκείνη τη στιγμή κάνεις αυτό που επιβάλλει η ανθρωπιά. Δεν χρειαζόμαστε καμία συμφωνία με την Τουρκία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση απλά πρέπει να τηρήσει το διεθνές δίκαιο, τις διεθνείς υποχρεώσεις της απέναντι στους πρόσφυγες. Ο διαχωρισμός μεταξύ αυτών των ανθρώπων που απλά έρχονται ως οικονομικοί μετανάστες με ανθρώπους σαν τον Σαμπίρ πρέπει να γίνει. Αλλά πρώτα τους περιθάλπτεις, τους αντιμετωπίζεις ως ανθρώπους και το πιο βασικό, απορρίπτεις τον βαθύ ρατσισμό και τη μισελοδοξία που αυτή τη στιγμή διέπουν τους ευρωπαϊκούς λαούς δυστυχώς στο πλαίσιο μιας αποδόμησης της Ευρώπης, η οποία ξεκίνησε για λόγους καθαρά οικονομικούς. Η Ευρώπη δεν είχε δομηθεί ως οικονομία, ως Ευρωπαϊκή Ένωση, ως νομισματική ένωση, ως Ευρωζώνη, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει και να διαχειριστεί την μεγάλη οικονομική κρίση που δημιούργησε η ίδια της η σαθρή δομή. Για χρόνια τώρα αποδομείται. Ο μέσος Γερμανός καλείται να μισήσει τον μέσο Έλληνα, ο μέσος Έλληνας τον μέσο Γερμανό. Η αποδόμηση της Ευρώπης που θυμίζει μια μεταμοντέρνα δεκαετία του 30 μας έφερε σε ένα σημείο λαοί οι οποίοι ενώνονταν για δεκαετίες υπό διαφορετικές κουλτούρες, γλώσσες, σήμερα να διαχωρίζονται, να στρέφονται ο ένας περήφανος λαός εναντίον του άλλου από ένα κοινό νόμισμα. Το κατά πόσο εμείς οι ίδιοι Ευρωπαίοι θα καταφέρουμε να αντιμετωπίζουμε ο ένας τον άλλον ως Ευρωπαίοι πολίτες με έναν τρόπο που να συνάδει με τα λεγόμενα κάποτε ευρωπαϊκά ιδεώδη, θα κριθεί από το πώς μαθαίνουμε να συμπεριφερόμαστε και πώς θα καταφέρουμε να συμπεριφερθούμε ανθρώπινα και αν θα το καταφέρουμε απέναντι σε ανθρώπους σαν τον Σαμπίρ.